και με το χορευτικό του Δήμου Καρδίτσας Μέρη Ιωαννίδου, που ιδρύθηκε το 1995. Έτσι ονομάζεται γιατί δώρησε η αείμνηστη Μέρη Ιωαννίδου. Πολλές συμμετοχές στα φεστιβάλ, διαδίδει παραδοσιακούς χορούς, 10 χορευτικά τμήματα λειτουργεί. Ανήκει στη Διεύθυνση Πολιτισμού του Δήμου Καρδίτσας και υπεύθυνος είναι ο αντιδήμαρχός μας, ο κύριος Στέφανος Θεολόγης. Τους χορούς διδάσκει ο καθηγητής φυσικής αγωγής, ο κύριος Παναγιώτης Χατζιάρας, και απόψε επέλεξαν να σας παρουσιάσουν χορούς από την Ήπειρο και συγκεκριμένα από το Ζαγόρι. Θα ξεκινήσουν το πρόγραμμά τους μόλις τακτοποιηθούν και η μουσική. Θα χορέψουν Καπέσοβο, επίσης την Κοντούλα Λεμονιά, θα χορέψουν Κλέφτες και θα κλείσουν το πρόγραμμά τους, το χορευτικό του Δήμου Καρδίτσας Μέρη Ιωαννίδου, με τη Λιγαριά Πορτοκαλιά. Σιγά σιγά οι μουσικοί κουμπώνουν και το χορευτικό του Δήμου Καρδίτσας Μέρη Ιωαννίδου είναι έτοιμο να ξεκινήσει. Ας τους υποδεχθούμε και αυτούς με το ζεστό χειροκρότημα. Αμερική.
Ωρες το πατρικό στο μαχαλά γέμ και μια κρύα χρήση. Αχ, αμάν, αμάν, αχ, ποιος έχει τέρτια στην καρδιά. Αχ, να πάει να πιει, μπορεί να πιει και να σβήσει. Ωρες αυτή τη βρύση την καλή, ωρε τη
νύχτες είναι βάσανο για αυτούς που αγαπούνε, πορετό έχουν όλοι μυστικό και δεν το μαρτυρούνε. Ότι η καλονύχτια λάμπαδα μου γραμμένη και εγώ θα πάω στο σπίτι μου, άιντε με την καρδιά καμένη. Ωρες το Κάιρο να αρρωστήσα στα Γιάννε, ένα θα γυαλό στην άκρη, στο καπέσο θα πέσω να πεθάνω. Όλγα ζαχάρι, όλγα μέλι, όλγα ζαχαροθρεμένη. Ωρε με πιάσα αν και με δειράνε και μου κάναν την τύχη σ' αυτή τη ρουγαμίδια της, ώσπου να γίνεις νύφη και διαβαίνω μοναχή μου, έχω και την αδερφή μου. Ωρε καπέσω, καπέσω, το σώμι υγρό κι αν είσαι λεχίσκο, κορίτσια όμορφα και μην παραπονείσαι. Ωρε μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Ωρε καπέσω, καπέσω, που χίστο, ο κρύον είναι χίσκο, κορίτσια όμορφα που είναι γλυκά σαν μέλι. Ωρε μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Ωρε μανουσάκια, στην αυλή σου πως κοιμάσαι μοναχή σου. Ωρες το Κάιρο να αρρωστήσα στα Γιάννε,
Όλγα ζαχάρι, Όλγα μέλι, Όλγα ζαχαροθρεμένη. Σε φιλήσα κι αρρώστησα κι ούτε γιατρό δεν φωνάξα. Πότε μικρή μεγάλωσες και γίνες μια Στεφάνη βυσανιώτισσα. Σε φιλήσα κι αρρώστησα κι ούτε γιατρό δεν φωνάξα. Οι κλέφτες έξω χωρίζονταν ποπό. Ωραία οι κλέφτες, ποπό οι κλέφτες. Δεν είχαν ξουράβια, μαλαματένια, οι κλέφτες, ποπον οι κλέφτες.
πορτοκαλιά. Στο παράθυρι κάθεσαι, λιγαριά πορτοκαλιά. Όχι μιλοκαθαρίζεις, λιγαριά πορτοκαλιά, πολκάτα έχεις στα μαλλιά. Και μιλοκαθαρίζεις, λιγαριά πορτοκαλιά, πολκάτα έχεις στα μαλλιά. Λιγαριά πορτοκαλιά, το δάχτυλο σου χάραξες, πολκατάκι στα μαλλιά. Όχι εμένα με φοβίζεις, λιγαριά πορτοκαλιά, πολκατάκι στα μαλλιά. Όχι εμένα φοβίζεις, λιγαριά πορτοκαλιά, πολκατάκι στα μαλλιά. Λιγαριά πορτοκαλιά, πολκατάκι στα μαλλιά. Λιγαριά πορτοκαλιά, εμείς εδώ δεν ήρθαμε, πολκατάκι στα μαλλιά. Να πάμε και να πιούμε λιγαριά πορτοκαλιά, θα σε κλέψω μια βραδιά. Να πάμε και να πιούμε λιγαριά πορτοκαλιά, πολκατάκι στα μαλλιά. Η υπηρώτικη χορή είναι άλλο πράγμα, παιδί μου. Θέλεις να πιαστείς κι εσύ στο χορό. Ήταν το Δημοτικό Χορευτικό Μέρη Ιωαννίδου. Κύριε Χατζιάρα, ελάτε ξανά πάνω να σας καμαρώσουμε. Μαζί με την ομάδα σας. Όχι όλοι, μακάρι να ήταν, θα κάναμε και γλέντι. Στον Αντιπεριφερειάρχη Καρδίτσας, τον κύριο Κωνσταντέλιο, άρεσε από ό,τι είδα το πρόγραμμα. Θα πιανόταν ευχαρίστως, έτσι νομίζω. Θα σας παραδώσει το αναμνηστικό αγαλματίδιο και το αναμνηστικό δίπλωμα για τη συμμετοχή σας στα Καραϊσκάκια. Πολύ σπουδαία αυτή η διεθνής γιορτή που φέρνει κοντά ανθρώπους και πολιτισμούς. Θερμά συγχαρητήρια στο χορευτικό του Δήμου Καρδίτσας για την εξαιρετική εμφάνιση. Η Περιφέρεια Θεσσαλίας και η Περιφερειακή Ενότητα Καρδίτσας δεν θα μπορούσε να ήταν απόν από αυτόν τον κορυφαίο θεσμό. Θερμά συγχαρητήρια και καλή συνέχεια στα υπόλοιπα χορευτικά. Θα ξανάρθετε όμως. Σίγουρα θα ξανάρθουμε. Ανελιπώς από το 1995 που δημιουργήθηκε το χορευτικό, συμμετέχουμε στα Καραϊσκάκια, στηρίζουμε αυτό το θεσμό και όπως είπα πρέπει να τον στηρίζουμε, γιατί είναι η μεγαλύτερη πολιτιστική εκδήλωση του νομού μας και πρέπει να την αγκαλιάζουμε όλοι και να βοηθάμε ο καθένας με τον τρόπο του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και κάθε χρόνο και καλύτερα. Αυτή είναι η ιδέα η κεντρική. Είναι πράγματι η μεγαλύτερη διοργάνωση της Καρδίτσας μας και της Ελλάδας.